Ξυπνάς ποτέ, κάθεσαι στη γωνία του κρεβατιού και αναρωτιέσαι τι μέρα είναι πάλι? Η ζωή έχει γίνει μια θολούρα, Τρίτη, Πέμπτη, ποιο το νόημα να ξέρεις? Ουσιαστικά είσαι στον αυτόματο πιλότο. Τα περισσότερα πράγματα δεν σε ενθουσιάζουν πια. Δεν υπάρχουν πια και πολλά πράγματα να περιμένεις με ανυπομονησία και το απλό γεγονός ότι σηκώθηκες για το κρεβάτι σήμερα είναι από μόνο του ένα επίτευγμα. Για κάποιους από εσάς, ίσως να είσαι ακόμη στο κρεβάτι, να μην έχεις σηκωθεί. Κάθεσαι εκεί, χαζεύεις όλες τις πλατφόρμες, περνάει η ώρα και δεν νιώθεις καν ενοχές. Ή μάλλον νιώθεις λίγες ενοχές. Αλλά τι άλλο έχεις να κάνεις έτσι κι αλλιώς? Σήμερα θέλω να σου μιλήσω για εκείνη την αίσθηση, το ότι δεν ταιριάζεις πουθενά. Ότι είσαι εκτός συστήματος, άρα είσαι προβληματικός. Ο τίτλος του βίντεο λέει «Όταν είσαι εκτός συστήματος θεωρείσαι προβληματικός». Και εγώ με αυτό το βίντεο θέλω να δούμε μαζί αν τελικά εσύ είσαι το πρόβλημα. Ή απλά το σύστημα στο οποίο προσπαθούν να σε χωρέσουν δεν είναι φτιαγμένο για σένα. Είμαι η Ματίνα Καβακίδου, δεν είμαι ψυχολόγος. Μιλάω μόνο από τη δική μου εμπειρία και εγώ σαν άνθρωπος έχω νιώσει πάρα πολλές φορές ότι δεν χωράω πουθενά. Φυσικά όταν λέω εκτός συστήματος δεν εννοώ ότι ζεις σε μια σπηλιά χωρίς ρεύμα. Εννοώ ότι δεν ταιριάζεις στο έτοιμο σενάριο. Σχολείο, καλή δουλειά, ένας ρόλος, ένα κουτάκι. Το σύστημά μας θέλει να σε περιγράψει με μία λέξη. Υπάλληλος, μάνα, σύζυγος, κάτι σταθερό. Αν όμως είσαι κάτι πιο σύνθετο, αν είσαι μάνα και δημιουργός ταυτόχρονα, και ψαχτήρι, και δοκιμάζεις και νέες επιχειρήσεις, έχεις καινούργιες ιδέες, ανοίγεις άλλους δρόμους, τότε τι γίνεται? Εκεί αρχίζει η ταμπέλα. Δύσκολη, απροσάρμοστη. Να σου δώσω ένα παράδειγμα. Μπορεί να έχεις επενδύσει χρόνο, ενέργεια, χρήματα σε πράγματα που για τους άλλους δεν είναι σοβαρά. Ας πούμε σε ένα YouTube κανάλι. Περιεχόμενο, κάμερες, μαθήματα, ίσως να κάνεις αυτογνωσία, ίσως να σε ενδιαφέρει η αστρολογία και άλλα online project. Για το σύστημα αυτά όλα είναι χόμπι. Κάτι στο πλάι, κάτι παράλληλα με κάτι άλλο που το σύστημα ορίζει. Κάτι που αν σου περισσεύει χρόνος και λεφτά, τότε ναι, μπορείς να το κάνεις. Όταν όμως εσύ λες όχι, εγώ αυτό το βλέπω σαν κομμάτι δουλειάς, της αποστολής μου, του μέλλοντός μου, η απάντηση πολλές φορές είναι «Α, καλά, εσύ ζεις στον κόσμο σου». Αυτά δεν είναι δουλειά. Πότε θα σοβαρευτείς? Και ξαφνικά η επιλογή σου να ακολουθήσεις κάτι διαφορετικό βαφτίζεται κουσούρι. Έχεις εσύ το κουσούρι. Είσαι κουσουρλής. Μπορεί να έχεις δοκιμάσει διάφορα. Ίσως να έχεις ανοίξει μια μικρή επιχείρηση, ίσως να έχεις συνεργαστεί με κάποιους ανθρώπους, να έχεις κάνει online project και όλα αυτά να άνοιξαν, να έκλεισαν, να καταστράφηκαν. Εσύ όμως από τη σειρά σου το βλέπεις σαν μια διαδικασία μαθήσεως. Σαν το ψάχνω να βρω ρε παιδί μου τι μου ταιριάζει. Το σύστημα το διαβάζει αλλιώς. Καλά, αυτός δεν στεριώνει πουθενά. Δεν είναι σταθερός άνθρωπος. Καλά, πάλι κάτι καινούριο βρήκε. Εκεί που εσύ βλέπεις αναζήτηση και εξέλιξη, οι άλλοι βλέπουν αστάθεια και σου κρεμάνε την ταμπέλα. Κάτι δεν πάει καλά μαζί σου. Κανείς όμως δεν σου λέει ότι αυτό το σύστημα έχει φτιαχτεί για ανθρώπους που κάνουν ένα πράγμα, σε μία γραμμή και για 40 χρόνια. Αν δεν είσαι φτιαγμένος για αυτό το σύστημα, δεν είναι ότι έχεις εσύ το κουσούρι. Απλά είσαι άλλου τύπου. Μετά είναι και η εσωτερική σου πλευρά. Αν ασχολείσαι με την αυτογνωσία, διαβάζεις βιβλία, βλέπεις ενεργειακά βίντεο, εσύ το κάνεις για να καταλάβεις ποιος είσαι. Γιατί επαναλαμβάνονται κάποια μοτίβα στη ζωή σου και πώς μπορείς να θεραπεύσεις πράγματα μέσα σου. Για πολλούς, όλα αυτά είναι βλακίες, παραμύθια και εσύ ασχολείσαι με αυτά γιατί δεν έχεις τίποτα καλύτερο να κάνεις. Για σένα όμως που γνωρίζεις, όλα αυτά μπορεί να είναι εργαλεία. Τρόποι να βγάλεις νόημα σε πράγματα και καταστάσεις που αλλιώς θα σου έφεραν πόνο. Και πάλι το σύστημα δεν βλέπει έναν άνθρωπο που δουλεύει με τον εαυτό του. Βλέπει κάποιον στον κόσμο του. Και κάπως έτσι το ψάχνω τον εαυτό μου μεταφράζεται στο κάτι έχεις. Το θέμα βέβαια δεν είναι μόνο τι λένε οι άλλοι. Το θέμα είναι τι γίνεται μέσα σου
Όταν ακούς όλα αυτά ξανά και ξανά και ξανά. Όταν συνέχεια ακούς ότι είσαι πολύς ή ότι είσαι λίγος, ότι είσαι αλλού, ότι δεν είσαι σταθερός, κάποια στιγμή αρχίζεις να πιστεύεις ότι κάτι δεν πάει καλά μαζί σου. Κάθεσαι στην άκρη του κρεβατιού και χαζεύεις το κινητό σου και λες μέσα σου, αν είχα ενέργεια σήμερα και τη δύναμη να σηκωθώ, τι θα έκανα? Δεν ξέρω καν τι θέλω. Και εκεί ακριβώς είναι το πιο επικίνδυνο σημείο. Όταν αρχίζεις να βλέπεις τον εαυτό σου όχι όπως είσαι, αλλά όπως σε έχει περιγράψει το σύστημα. Ξαφνικά μπερδεύεσαι, χάνεις το δρόμο σου και νομίζεις ότι δεν ξέρεις τι θέλεις. Να σου το πω πιο απλά και να σου δώσω ένα απλό παράδειγμα. Αν ένα ζευγάρι παπούτσια είναι 2 νούμερα μικρότερο και τα πόδια σου πονάνε μέσα σε αυτά τα παπούτσια, δεν αλλάζεις πόδια, αλλάζεις παπούτσια. Δεν λες έχω προβληματικά πόδια. Λες τα παπούτσια είναι μικρά, δεν μου κάνουνε, χρειάζομαι κάτι άλλο. Απλά αυτά τα παπούτσια δεν κάνουν για μένα. Στη ζωή όμως, όταν το καλούπι μας στενεύει, αντί να αλλάξουμε καλούπι, κατηγορούμε τον εαυτό μας. Οπότε σήμερα θα σε ρωτήσω ευθέως. Μήπως δεν είσαι εσύ το πρόβλημα? Μήπως δεν είσαι εσύ προβληματικός, προβληματική? Μήπως απλά το σύστημα που σου έδωσαν δεν είναι στο μέγεθός σου? Φυσικά το να είσαι εκτός συστήματος δεν σημαίνει το να μην έχεις καμία ευθύνη. Να μην δουλεύεις ή να μην σέβεσαι κανέναν. Σημαίνει να αρχίζεις να χτίζεις το δικό σου μικρό σύστημα. Τι αξίες για σένα έχει η ζωή? Πώς θες να δουλεύεις? Με τι ανθρώπους θες να είσαι? Και πού θες να βάζεις όλη σου την ενέργεια? Φυσικά μετά από όλα αυτά μπορεί κάποιοι να μην σε καταλαβαίνουν και αυτό είναι εντάξει. Δεν είναι όλοι υποχρεωμένοι να καταλάβουν την πορεία σου. Αλλά ούτε και εσύ είσαι υποχρεωμένος να μικραίνεις τον εαυτό σου για να χωρέσεις το δικό του κουτάκι. Αν λοιπόν νιώθεις ότι και εσύ είσαι εκτός συστήματος, γράψε μου στα σχόλια ένα πράγμα για το οποίο σε έχουν πει περίεργο ή προβληματικό. Και αν αυτό το βίντεο σου έδωσε μία πολύ μικρή ανακούφιση, κάνε ένα like και μία έγγραφη στο κανάλι. Και στείλ το σε έναν άνθρωπο που ξέρεις ότι κατηγορεί τον εαυτό του, ενώ ίσως απλά δεν χωράει στο κουτάκι. Είναι σε λάθος κουτάκι. Μέχρι την επόμενη φορά να είσαι καλά.